Ο Παναγιώτης, ο πρώτος υποψήφιος, λίγο πριν αντιμετωπίσει την επιτροπή, αυτοσυγκεντρώνεται. Καλησπέρα. Γεια σου. Καλησπέρα. Καλά. Είσαι ο Παναγιώτης, Ντούτσιας. Παναγιώτη, πώς χρονών είσαι? 24. Παναγιώτη μου, πες μας τι θα μας τραγουδήσεις σήμερα. Μιχάλη Μερλή, μου μιλάτε για εκείνη. Μην αγχώνεσαι, πάμε. Μου μιλάτε για εκείνη, δεν θέλω να τη δω ξανά. Για πάντα έξω από τη ζωή μου να μείνει. Τι κάνει δεν μ' αφορά, ούτε σαν σκέψη ακόμα δεν θέλω από το μυαλό μου να περνά. Τι να περνάει άραγε από το μυαλό των κριτών? Παναγιώτη, σ' αρέσει πολύ το τραγούδι? Σ' αρέσει πολύ να τραγουδάς? Ναι. Για να έρθει εδώ μέχρι εδώ ο άνθρωπος θα του αρέσει. Έχεις κάνει κάποια μαθήματα, έχεις κάνει κάτι? Έχω κάνει φωνητική 4 χρόνια. Σοβαρά μιλάς? Με καθηγητή, με δάσκαλο? Ναι. Και τι σου είχε πει ο δάσκαλος? Ο δάσκαλος τι σου έλεγε? Τα 4 αυτά χρόνια. Πολύ καλά. Έτσι σου Θα έλεγε? συνεχίσω δηλαδή, να μην το παρατήσω. Τον πλήρωνες? Ναι. Τώρα πολλά χρήματα? Όχι πολλά. Να πας να τα πάρεις πίσω. Ρε Παναγιώτη, δεν τραγουδάς? Ναι. Δεν τραγουδάς. Συμφωνώ. Για μένα δεν κάνεις για το τραγούδι. Ναι. Ούτε για μένα, Παναγιώτη. Παναγιώτη μου, συγγνώμη. Δεν μπορούμε να σε περάσουμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ. Ευχαριστούμε Γεια πολύ. σου Παναγιώτη. Ο παρθενικός επιβάτης αυτού του ταξιδιού δυστυχώς έπεσε σε παγόβουνο. Ή μήπως οι κριτές θα πέσουν πάνω σε αυτό? Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Καλά, εσείς? Λοιπόν, Ποια είστε εγώ είμαι η μητέρα του Παναγιώτη. Μάλιστα. Σε ποιον δεν τραγουδούσε καλά? Σε κανένα. Κάποιος από εσάς είναι στιχουργός, έτσι? Είναι καλή στιχουργός από εσάς? Όχι. Όχι. Εγώ άκουσα για στιχουργό. Και γι' αυτό ήρθαμε στο Κριτάιδο. Θέλετε να δώσετε στίχους? Όχι, Να σας δώσουν στίχους? ούτε να δώσουμε το μας. Απλώς να μας ακούσετε. Γι' αυτό ήρθαμε. Λοιπόν, ο γιος μου είμαι σε μένα. Πήρε από μένα. Διότι εγώ ήμουν παλιά, τραγουδούσα με τη συγχωρμένη της Κελαρίου. Οκ. Εδώ εμάς μας ενδιαφέρει για τον Greek Idol. Λοιπόν, Να σας πω κάτι. Εσείς λέτε ότι ήσασταν παλιά τραγουδίστρια. ναι, Που τον ακούτε και τραγουδάει. ναι, Πιστεύετε ότι τραγουδάει καλά? βεβαίως. Μάλιστα. Δεν μιμείται κανέναν. Είναι αμίμητο αυτό το πράγμα που κάνει. Ναι. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Και μάλιστα ούτε εγώ καταλαβαίνω, φαντάζομαι και οι συνάδελφοι από εδώ, αυτό που μας είπε ότι έχει κάνει 4-5 χρόνια φωνητική. Δεν φάνηκε αυτό. Δεν έχει φωνή στη δικιά σας την άποψη. Έτσι. Για τα 4 Αυτό χρόνια δεν που κάνει φωνητική, ναι, εμείς αυτό καταλάβαμε. Πάτε παράξενο, γιατί εγώ τότε το άκουσα και εγώ και μία άλλη φίλη μου που το άκουσε, είπε πολύ ωραία το τραγούδι αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πού. Άσε. Τι έγινε? Τα πάμε. Μη και λέγονται καθόλου. Είπε ότι είμαστε άχρηστοι και δεν κάνουμε για το ελληνικό τραγούδι. Όχι, δεν κάνουμε. Έλα, δεν κάνουμε για άχρηστοι, δεν κάνουμε το ίδιο. Μα δεν έχει ταλέντο, λέει τι φωνητική έκανε 4 χρόνια. Πώς θα μάθω, πώς θα κάνουμε για να ξέρουμε τι είναι το Greek Idol. Αυτό, τίποτα άλλο. Άλλες σώντας, δεν είμαστε άξιοι. Δεν τραγουδάνε δηλαδή εμείς. Δηλαδή οι άλλοι τραγουδούσαν καλύτερα.